ορίσατε. Ωραία, βλέπετε και το μικρόφωνο. Τέλεια. Καλώς ορίσατε. Σήμερα είναι επέτειος της γενοκτονίας των Ποντίων, είναι η μέρα Πένθους. Μας βλέπετε όλοι φοράμε τα μαύρα μας τα μπλουζάκια, με το G. Χίλια καλωσορίσματα, 1000 και 2000. Πριν ξεκινήσουμε, θα ήθελα να φωνάξω τον κύριο Νίκο Χατζικοσταντίνου να μας πει λίγα λόγια εκ μέρους της πολιτιστικής στέγης. Ελάτε. Πριν ξεκινήσουμε, θα παρακαλούσα όλους, πριν ξεκινήσει η εκδήλωση, να κλείσουμε τα κινητά μας τηλέφωνα. Θερμή παράκληση. Λοιπόν, σας καλωσορίζουμε, φίλοι, Έλληνες συμπατριώτες, στην σημερινή εκδήλωση, η οποία είναι αφιερωμένη στα 100 χρόνια μνήμης της γενοκτονίας των Ελλήνων του Πόντου. Θα ήθελα να καλωσορίσω τον πρόεδρο της Ελληνικής Ομοσπονδίας Ελλήνων Συλλόγων Σουηδίας, τον κύριο Μωυσή Νικολαίδη, και την υπεύθυνη πολιτιστικών, την κυρία Αλεξάνδρα Ζιώδρα. Ενημερωτικά θα ήθελα να πω ότι τα μπλουζάκια που βλέπετε, που κάποιοι φορούν εδώ, είναι μία παραγγελία που έχει γίνει από το σύλλογό μας και τα έσοδα θα διατεθούν στην Ελληνική Εκκλησία. Πέραν αυτού, θα ήθελα εκ μέρους της στέγης να ευχαριστήσω όλους τους συντελεστές αυτής της εκδήλωσης και δεν θα ήθελα να μακροπορήσω και να αναφερθώ σε όλα τα ονόματα, αν και μου τα έχετε δώσει. Κάποιους από εσάς σας γνωρίζω έτσι, αλλά όχι με τα ονόματα. Πάντως ένα μεγάλο ευχαριστώ για την χοροδία της Ελληνικής Εκκλησίας και για το επιτελείο εδώ, το μουσικό και επίσης θα ήθελα να πω ότι για την ημέρα αυτή είναι η δεύτερη φορά που γίνεται σε αυτή τη χρονιά. Δηλαδή ξεκινήσαμε πέρυσι και είναι η δεύτερη φορά που γίνεται αυτή η εκδήλωση της γενοκτονίας των Ελλήνων του Πόντου. Ναι, είχαμε κάνει και παλαιότερα, πολύ παλιά. Είναι η δεύτερη συνεχόμενη εδώ στο σύλλογο μας. Εγώ θα ήθελα να... Ήρης, πού βρίσκεται? Θα ήθελα να δώσω το λόγο ή θέλετε να δώσετε εσείς? Άμα θέλετε να φωνάξετε. Ωραία. Θα ήθελα λοιπόν να δώσω το λόγο στον κύριο Μωυσή Νικολαίδη να απευθύνει ένα χαιρετισμό στην εκδήλωσή μας. Κυρίες και κύριοι, αγαπητοί φίλοι, αισθάνομαι και εγώ και η συνάδελφός μου η Αλεξάνδρα Ζιώδρα, που είναι υπεύθυνη πολιτιστικών της Ομοσπονδίας, ιδιαίτερη τιμή και χαρά που βρισκόμαστε ανάμεσά σας σε μια εκδήλωση μνήμης της γενοκτονίας του ποντιακού ελληνισμού. Δεν θα σας κουράσω σε σχέση με το ιστορικό της γενοκτονίας. Η εξαίρετη ομιλήτρια που έχετε θα αναφερθεί εκτενώς σε αυτά τα θέματα. Εγώ θα ήθελα από την πλευρά μας να συγχαρώ όλους τους συντελεστές αυτής της εκδήλωσης. Δυστυχώς δεν γνωρίζω τα ονόματα όλων, αλλά ιδιαίτερα ήθελα να συγχαρώ τον Νίκο τον Χατζικοσταντίνου και την Ελένη τη Λαζαρίδου, την οποία ανέβουμε και την τιμή να την έχουμε στο Διοικητικό Συμβούλιο της Ομοσπονδίας.
Αυτό που είναι σημαντικό για μας τους Έλληνες είναι ότι δεν πρέπει να ξεχνάμε, γιατί οι λαοί που ξεχνούν είναι καταδικασμένοι στη λύθη. Από την πλευρά μας θα σας κάνουμε μερικά βιβλία δώρο, είναι 2 στα αγγλικά και ο τίτλος είναι «Το ποντιακό ζήτημα σήμερα και το ζήτημα το ποντιακό στον Οργανισμό Ηνωμένων Εθνών». Είναι 1 στα ελληνικά και 2 στα σουηδικά. Στα αγγλικά. Είναι σημαντικό για μας, σαν ελληνισμός της διασποράς και ελληνισμός της Σουηδίας, ένας από τους σημαντικούς μας ρόλους είναι η διατήρηση της γλώσσας και του πολιτισμού, καθώς και η ομαλή ενσωμάτωσή μας στην σουηδική κοινωνία, αλλά και ένας άλλος σημαντικός ρόλος είναι η προώθηση των εθνικών μας θεμάτων. Γι' αυτό σας κάνουμε και αυτά τα βιβλία δώρο, να τα δώσετε σε κάποιους επιφανείς Σουηδούς της Ουψάλα, οι οποίοι θα έχουν ίσως το ενδιαφέρον να ασχοληθούν με αυτό το ζήτημα. Και για μια ακόμη φορά συγχαρητήρια σε όλους τους συντελεστές αυτής της εκδήλωσης και ένα μεγάλο ευχαριστώ, και είναι ιδιαίτερη τιμή για την Ομοσπονδία ένας σύλλογος σαν τον δικό σας, ο οποίος κάνει τέτοιου είδους εκδηλώσεις. Σας ευχαριστώ πολύ. Εμείς όντως εχπάσταμε ασυμπατρίδα να φεύγουμε από την Ελλάδα. Ατόσεν και χαχύδευσαμε τη δεν απέρω και γρίξα την εικόνα νύπα ασφαίρω και τα ήλια λείψανα μα τους τα τέρνενα στα δρόμους. Και με τεΐνα έρθαμε αγά στην Ελλάδα και το έσυραμε τα Καρυμπίας, τα Ευκροσίας, τα Βάσανα, ο Θεός μ' αναώνιασε. Να καίουν τις καλύβες, δεν καλύβες στα βυζιά. Λοιπόν, ό,τι βρίσκαν πέρανε, γυναικόπαιδα βρίσκαν τα σφάλτανε, ουσιαστικά πάρα πολλά γεγονότα. Έδινε μια χώρα στο χέρι μου, ομά, και έπρεπε να γίνα, ένας δείγμα μπορεί πειραζούν μέχρι το ύπνο. Και σφαγιάστηκαν βασικά. Οι εκτελέσεις γινόταν ή με απαγωνισμό ή με τουφικισμό. Κατάλαβαν ότι εκεί θα ήταν και ο τάφος τους. Οι γυναίκες αντιμετώπισαν τον ιασμό. Όταν κάποιος φεύγει, υπάρχει κάποιος λόγος. Άρα και μας θα βάσει αδελφίσου. Την ασμέ, λίψασμέ, τα μωρά μου επέθανα σαπίνας. Και τι κατάλαβαν. Γιώργανε στην Ελλάδα, δεν ρίξανε. Τίποτα. Μόνο βασανίες. Εμείς στην τραπεζούλα αγάπησαμε. Αλλά μισθήμα. Και να λένε μισθήμα, παραλούσανε για μισθήμα.
εκείνες τις ημέρες πιάνει μια βροχή καταρακτώδης. Έγινε η Σαμσούντα σχεδόν λίγη. Σκέψτε τώρα όλος ο κόσμος αυτός που ήταν στην παραλία, οι χιλιάδες κόσμος, έρχεται ένα βαπόρι για να πάρει τα αφανά. Και επειδή ο επικεφαλής Αμερικανός είδε τα χάλια στα οποία βρισκόταν ο κόσμος εκεί μέσα στις δάσπες και τα ρέστα, λέει καλύτερα να φορτώσουμε αυτούς που είναι έξω, τα αφανά τουλάχιστον έχουν και μια στέγη, προφάνει και ένα φακόσμο και χασουρόσμο, και στην άλλη φορά παίρνουμε αυτούς. Έτσι λοιπόν πήραμε τους ανθρώπους αυτούς που ήταν έξω και με αυτούς ήρθε και η μητέρα μου. Ήταν 20 οικογένειες Τούρκοι, αλλά και αυτοί μιλούσαν ποντιακά. Μιλούσαν και την τουρκική, αλλά ένας εδώ κι άλλος εκεί, το χωριό μας ήταν κάπου 100-170 οικογένειες, χριστιανοί, ανάμεσά μας αραιά ήταν και αυτοί οι Τούρκοι. Και μιλούσαν τα ποντιακά. Με το κράτος μας επιστράτευε, μας αγκάλευε, μας έλεγαν. Είχαμε προβλήματα, βεβαίως είχαμε προβλήματα με το τουρκικό κράτος. Η κυρία Μαρία Παπαδοπούλου, εγγονή του Παπαηλία, διηγείται τον αποκεφαλισμό του μέσα στο σπίτι του με το που άνοιξε την πόρτα. Ανοίγει την πόρτα και οι Τούρκοι πήγανε να τον σπρώξουν, γιατί την ώρα δεν τον είδε κανείς και με τις φωνές φώναξε ο παππούς ποιος είναι, και σηκωθήκαν και οι άλλοι από πάνω, κατεβήκανε. Πριν κατέβουνε καλά, τον παππού του είχαν κόψει το κεφάλι. Έπεσε η γιαγιά, κατέβηκε η γιαγιά μου, κατεβήκαν τα παιδιά της τα πιο μεγάλα και αυτά. Δεν γλίτωσε ο παππούς. Και τότε η γιαγιά, παρόλο που ήταν σε κακή κατάσταση, έπεσε στην κοτσίδα, φώναξε τη μεγάλη την κόρη της, η οποία ήταν τότε 12 χρονών, και της λέει, αυτό θα το φυλάξεις, θα πάρεις και αυτό, την κοτσίδα του παππού, και θα την πας στην Ελλάδα, όπου πάτε. Η μαμά μου, η θεία μου δεν της την έριξε την κοτσίδα, που την έδωσε νεύμα. Και πήγαν στην εξορία. Από 16 χρονών και άλλο, εξορία. Όλα τα δεινά, όλες τις σφαγές. Δεν είχατε και λίγος κόσμος. Κερασούντα, ο τοπάρωσμα, κερασούντα, σαψούντα, πάτρα, κόνια. Αυτά τα ωραία, ο τοπάρωσμα τα ρήμαξε. Σε αρκετά αρχεία και ημερολογιακές διηγήσεις αλλά και διπλωματικά αρχεία έχουν διασωθεί περιγραφές σφαγών της ομάδας του Τοπάρωσμα. Πιο χαρακτηριστικές περιγραφές είναι αυτές που αναφέρουν ξεκύλιασμα εγγύων γυναικών, να παίρνουν τα μωρά και να τα ξεφαντονίζουν σε δάφους και να σπάνε τα κεφάλια τους. Και τι λένε, ότι ο Τοπάρωσμα δεν ήταν Τούρκο, ήταν Κούρδο. Άρα δεν σφάχτανε οι Τούρκοι, δεν κάνανε τη γενοκτονία, άρα την έκανε ο Κούρδος να αποφύγουν.
εξορία από 15 χρονών και πάνε εξορία σε ριζερού, σε οχώνες και πιο πάνω, για να πετάμε στους δρόμους. Μάνα θέλω με γλυτσάνα μου και θα αποχαιρετήσω ασέλινα μπερδουρών από την Αγγελίζα. Ο Παύλος μας ακούγαμε, ρήμαζε τα χωριά και γι' αυτό εκείνα τα μέρη βγήκανε στα βουνά, έλεγαν ολόκληρα. Στην Τραπεζούντα ήρθαν αργότερα με 2.000 τσέτες έλεγαν. Μπήκαν από τη σκάλα με το πλοίο και όλη την ώρα από τα ελληνικά καταστήματα έπαιρναν ό,τι χρειάζονταν, χωρίς να πληρώνουν. Στην Τραπεζούντα ένας έπαιρνε, τον έλεγαν και χαγιά. Είχε 300 όρθα, 300 άτομα οπλισμένους στην πρόταση τα γάστου. Ούτε η αστυνομία μπορούσε να κάνει τίποτα. Ήδη μπορούσε δύο χαστούκια και ήταν σε 2 ώρες αφήσεις. Εμάτρεψαν τα γούρους, ξεκομώσαν στην εκκλησία, έδωσαν τα πόδια του και ένα φανίνι να έβγαλε από 10 χωμού και απάν, μέχρι 14 μωράκια και δεν είχαν τα. Κάνα ό,τι πήραν. Και πού πήραν? Πιάνει σκότωσαν. Με σκότωσαν ό,τι κάνεις και ξέρει. Όλες? Όλοι τις πιάνει σκότωσαν. Έκαναν αμαρτία. Τον δέρμα εξερχόμασαν και πίσω παραλία. Δεν αλληλώ και πίσω πέρα. Ισούντα στα καρμάτια. Ασύντα μία τρεχάν έμματα και φαρμάκια. Εδώ στην Ελλάδα οι Έλληνες τουρκώς πολλά μας φράζονται. Να μην αγνόμαστε αυτά που είδαμε και αυτά που ακούσαμε. Να τα λέμε έξω από τα λόγια. Δεν αποδέχεται τη γενοκτονία και απορρίπτεται τις δρομίες και αυτά τα εδάφη. Για παράδειγμα, σχετικά με τους αριθμούς, αν θα κοιτάξουμε στα έγγραφα της απογραφής εκείνης της περίοδου των Οθωμανών, βλέπουμε ότι έχουν χαθεί 500.000 πόντοι ηρωνία από αυτή την περιοχή. Δηλαδή, δεν χρειαζόμαστε κανένα έγγραφο. Υπάρχει ένας αριθμός που λέει 500.000 ζουν σε αυτή την περιοχή και στην απογραφή μετά το 1923 αυτός ο αριθμός δεν υπάρχει. Εξαφανίζεται.
γενοκτονία ή αλλιώς genocide. Ένας όρος που χρησιμοποιήθηκε για πρώτη φορά από ένα Πολωνό δικηγόρο, τον Ραφάλ Λέμκιν, μετά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο και τη διεθνή κατακραυγή για τα αποτρόπια εγκλήματα των ναζιστών. Η Σύμβαση για την Πρόληψη και Τιμωρία του Εγκλήματος Γενοκτονίας υπογράφηκε το 1948 από τα Ηνωμένα Έθνη και αναφέρει άρθρο 1. Τα συμβαλόμενα μέρη, όσοι το συνυπογράφουν δηλαδή, επιβεβαιώνουν ότι η γενοκτονία είτε έχει διαπραχθεί σε καιρό ειρήνης, είτε σε καιρό πολέμου, είναι ένα έγκλημα βάσει του διεθνούς δικαίου, το οποίο αναλαμβάνει να προλάβει και να τιμωρήσει. Άρθρο 2. Στην παρούσα σύμβαση, γενοκτονία σημαίνει οποιαδήποτε από τις οκόλουθες πράξεις που διαπράττονται με πρόθεση να καταστραφούν εν όλο ή εν μέρη μια εθνική, εθνοτική, φυλετική ή θρησκευτική ομάδα. Ως τέτοια αναγράφονται α. Σκοτώνοντας τα μέλη της ομάδας. Πρόκληση σοβαρής σωματικής ή πνευματικής βλάβης στα μέλη της ομάδας. Προξενώντας σκόπιμα στον όμιλο της συνθήκες ζωής που υπολογίζονται ώστε να επιφέρουν τη φυσική τους καταστροφή εν όλο ή εν μέρη. Επιβολή μέτρων για την πρόληψη γεννήσεων εντός της ομάδας. Βίαια μεταφορά παιδιών και ενηλίκων. Στην παρούσα σύμβαση, γενοκτονία σημαίνουν όλα αυτά τα παραπάνω. Ο όρος γενοκτονία δεν είναι ακόμα 100 χρονών. Υπογράφηκε το 1948. 100 χρόνια επίσης δεν είναι πολλά, αλλά είναι αρκετά για να καταλάβει η κοινή γνώμη ότι όλα όσα αναφέρονται στο άρθρο 1 και 2 συνέβησαν 100 χρόνια πριν, στη γενοκτονία των Ελλήνων του Πόντου και όχι μόνο. Η αυριανή επέτειος σημαίνει τη μέρα που αποβιβάστηκαν οι ορδές του Κεμάλ στη Σαμσούντα, 19 Μαΐου 1919. Έφτασαν εκεί δήθεν για να ειρηνεύσουν την περιοχή, αλλά όλοι μας ξέρουμε τι έγινε ακριβώς. Η δεύτερη και η πιο φρικτή φάση του αφανισμού του ποντιακού ελληνισμού. Η αποβίβαση Σαμσούντα ήταν μόνο ένα τμήμα του σχεδίου γενοκτονίας του ελληνισμού της Ανατολής από την κυβέρνηση των Νεότουρκων. Οι μέθοδοι που χρησιμοποιήθηκαν ήταν η εκτόπιση, η εξάντληση στις κακουχίες, τα βασανιστήρια, η πείνα και η δίψα και οι πορείες θανάτου στην έρημο. Σύμφωνα με ό,τι αναφέρει το άρθρο 2 που μόλις σας διάβασα, όλα αυτά διαπράχθηκαν με πρόθεση να αφανίσουν τους ποντίους και άρα αποτελούν εγκληματικές ενέργειες. Αν και η Τουρκία δεν το αποδέχεται και δεν έχει λογοδοτήσει έως τώρα, αυτή η γενική στρατηγική εξάλειψη των χριστιανικών πληθυσμών από τη Μικρά Ασία αναγνωρίζονται επισήμως με τον όρο γενοκτονία από πολλές χώρες, όπως η Γερμανία, η Σουηδία, η Αυστρία, Ολλανδία, Αυστραλία, αλλά και οι παθούσες χώρες όπως η Αρμενία και η Κύπρος. Σήμερα όμως δεν είμαστε μόνο εδώ για να θρηνήσουμε το παρελθόν. Ίσως σήμερα ένα από τα παιδιά μας ή ακόμα και εμείς οι ίδιοι να αγνοούμε ακόμα και το που βρίσκεται γεωγραφικά ο Πόντος. Να μην μπορούμε να δείξουμε στο χάρτη που ήταν η Συνόπη, που η Κερασούντα, που ακριβώς είναι η Παναγιά η Σουμελά. Να μην γνωρίζουμε ότι ανθούσε εκεί επί αιώνες ένας γεμάτος φρίγος ελληνισμός, ο οποίος έφτασε κάποια στιγμή να αποτελεί αυτόνομο κράτος. Γι' αυτό είμαστε εδώ σήμερα. Για το μέλλον, για τα παιδιά μας. Γιατί η ιστορία δεν σταματά. Συνεχίζει να καταγράφει τι ακριβώς σημαίνει. Είμαστε εδώ για τα παιδιά μας, αλλά και για όλους μας. Οι περισσότεροι εδώ είμαστε είτε επιζήσαντες, είτε απόγονοι των επιζησάντων, των διωγμένων Ελλήνων του Πόντου. Και ξέρετε καλά ότι τις μνήμες αυτές τις έχουμε πάντα μέσα μας. Είναι φυλαχτά αυτά τα δεινά των τραντέλενων, των 30 φορές Ελλήνων. Και θα τα μαθαίνουμε στα παιδιά μας, όπως τα μάθαμε κι εμείς. Από στόμα σε στόμα, από μάνα σε κόρη. Μάνα καλομάνα, για πέι με, αντά ήσαν αλήθεια. Εχάτεψαν τη μετέρτς και κάψανε το σπίτι και πέρανε των βίων το έμαν και τη γη και βάσανε και προσφυγιά και σέγγαγεν ψιμψήν. Ρίζα μου πουλί μου, άξον με, σαβού την κοινωνία, πολλοί φοβούνται να λένε, ατό είναι ιστορία. Έρθαμε και ετράνιναν ψα έμορφα τα μέρα, έρθανε και καπάτεψαν τη τους μανίτα σέρα. Ανθρώπου, δεσπάζουν τα ανθρώπους, πατώ εταμαρτίαν. Φραντέλεναν εσκότωσαν, μουρτάρτσαν τη γαρίνατ, εφούρξανε τη μάνανατ και πέραν το παιδίνατ. Εγώ αταν το λέγω σε πουλήμεν ιστορία.
εσύ πουλοπό, το θα λέει ξερίζομος, άσον πόνο με λυπέθε, μόνο λίγους ο Θεό. Όσα γόνατα τσαμούρε κι όλοι τυραννιούντα, άλλοι εχάθανε στη στράτα κι άλλοι εφουρκίνανε. Έλα να λέγω σε την ιστορία για να μάθεις αυτό και σαν παιδείας. Έλα να λέγω σε την ιστορία για να μάθεις αυτό και σαν παιδείας. Συγχαρά μου λεοντάμα και στον πόνο μου μαζί, άλλος έκανε τη μάνα και η μάνα το παιδί. Όταν είπα να μετρούμε πόσοι επέμναν με την ψή, σαν χαρτία 3.300 στη ζωή. Έλα να λέγω σε την ιστορία για να μάθεις αυτό και σαν παιδείας. Έλα να λέγω σε την ιστορία για να μάθεις αυτό και σαν παιδείας. Τον 19 τη Μάη που ο ήλον έδισε, η χαρά για πάντα χάθε και τα δάκρυα μ' στερέψε. Έλα να λέγω σε την ιστορία για να μάθεις αυτό και σαν παιδείας. Έλα να λέγω σε την ιστορία για να μάθεις αυτό και σαν παιδείας. Άρθρο 3. Οι ακόλουθες πράξεις είναι αξιόπινες και κατακριτές. Γενοκτονία, συνωμοσία για τη διάπραξη γενοκτονίας, άμεση και δημόσια υποκίνηση για διάπραξη γενοκτονίας, προσπάθεια διάπραξη γενοκτονίας. Ο Κεμάλ, φτάνοντας στη Σαμσούντα και με πρόφαση να προστατεύσει τους Έλληνες χριστιανούς κατοίκους από τους τσέτες και την δολοφονική τους μανία, συμμάχισε μαζί τους. Συμφώνησε με τον Τοπάλ Οσμάν, την Ήενα του Πόντου, που μισούσε τους Έλληνες θανάσιμα και έτσι ενίσχυσε τον φανατισμό των Τούρκων εναντίον των Ελλήνων χριστιανών. Με βασικό σύνθημα «Η Τουρκία στους Τούρκους», έθεσε σε εφαρμογή την τελευταία και μοιραία φάση του σχεδίου εξόντωσης του ελληνικού πληθυσμού του Πόντου. Εκτοπίζουν, διώκουν, βιάζουν και δολοφονούν με μανία. Σήμερα μιλάμε για 353.000 καταγεγραμμένους νεκρούς και 1.700 ποντιακά χωριά και πόλεις κατεστραμμένα. Ορισμένοι μελετητές μάλιστα εκτιμούν ότι ο αριθμός των θυμάτων από το 1916 μέχρι και το 1922 φτάνει στις 800.000, μερικές φορές και 1.200.000 ψυχές, γιατί όλα είχαν ξεκινήσει από πολύ καιρό πριν. Δεν αρκεί να υπολογίζουμε μόνο την τελευταία φάση με πρωταγωνιστή τον Κεμάλ. Όλοι είχαν ξεκινήσει νωρίτερα από το 1908, όταν οι νεότουρκοι, οι φορείς του παντουρκισμού, με τις καινούργιες μεθόδους που τους προτάθηκαν από Γερμανούς συμβούλους, αναλαμβάνουν την απομάκρυνση των χριστιανικών πληθυσμών. Μόνο όσοι αλλαξοπιστούν και προσαρμόζονται στη νέα τάξη πραγμάτων, μόνον αυτοί έχουν το δικαίωμα παραμονής και το δικαίωμα ζωής.
Οι αγροτικοί πληθυσμοί του Πόντου υποφέρουν από αβάστακτες φορολογίες και πολλοί γίνονται μουσουλμάνοι έτσι ώστε να σώσουν τη ζωή τους. Αλλά ούτε αυτό ήταν αρκετό. 3 χρόνια μετά, το 1911, στη Θεσσαλονίκη, οι νεότουρκοι αποφάσισαν την εξόντωση των μη μουσουλμανικών εθνοτήτων και τη βίαιη τουρκοποίησή τους. Στην απόφασή τους αναφέρεται ακριβώς ότι η Τουρκία πρέπει να γίνει άκρως νομεθενική χώρα, όπου κάθε άλλη θρησκευτική προπαγάνδα θα καταπνίγεται. Και αυτό είναι ολοκάθαρο ότι δεν μπορεί να γίνει με την πειθό και μόνο. Πρέπει να χρησιμοποιηθεί και ένοπλη βία. Το δικαίωμα των άλλων εθνοτήτων να έχουν τις δικές τους οργανώσεις θα πρέπει να αποκλειστεί. Έτσι και ξεκίνησε η εξάλειψη των Αρμενίων, των Ελλήνων του Πόντου, των Ελλήνων της Μικράς Ασίας και της Θράκης, των Ασσυρίων και όλων των άλλων χριστιανικών πληθυσμών. Με τον διαγμό αυτών των ποντίων, κυριολεκτικά εξαλείφθηκε για πάντα κάθε ελληνικό στοιχείο που υπήρχε ποτέ σε αυτή την περιοχή. Αυτές τις μέρες διάβαζα δημοτικά τραγούδια για τα άθλα των αγροναυτών και τους πολέμους. Πράγματα συμπαθητικά, δικά μας, γρεκικά. Διάβαζα και τα πένθυμα για το χαμό της πόλης. Πήραν την πόλη, πήραν τη Σαλονίκη. Και τη φωνή που εκεί οι δυο εψέρναν, Ζερβά ο βασιλιάς, δεξιά ο πατριάρχης, ακούστηκε και είπε «Να πάψουν πια, πάψτε παπάδες τα χαρτιά και κλείστε τα βαγγέλια. Πήραν την πόλη, πήραν τη Σαλονίκη». Όμως, απ' τ' άλλα πιο πολύ, με άγγιξε το άσμα των τραπεζούντιων με την παράξενη του γλώσσα και με την λύπη των Γρεκών, των μακρινών εκείνων, που ίσως όλο πίστευαν που θα σωθούμε ακόμη. Μα λίμωνον μοιραίων πουλί, απ' την πόλη έρτε, μέσω φτερούλναθε χαρτί περιγραμμένο, κι ουδέ συνάμπελον κονεύ, μη δέσο περιβόλη, επίε και εκόνεψεν σου κυπαρί στη ρίζα. Οι αρχιερείς δεν δύναται να διαβάσουν. Σέρας Υιός Γιαννίκασεν. Ατός το παίρνει το χαρτί και το διαβάζει και ολοφρίεται. Σίτα να γνώθ, σίτα κλαίει, σίτα να κρούει την καρδία, να ηλεί εμάς, να βάει εμάς, η Ρωμανία πάρθε. Χρυσόστομον
Το σχέδιο αφανισμού ήταν σχετικά απλό. Εκτοπισμός των χριστιανικών πληθυσμών με εξορίες εν μέσω χειμώνα, πορείες θανάτου, αλλά και εξόντωση των στρατεύσιμων σε τάγματα εργασίας στα βάθη της Ανατολής. Βγάλτε τους από τα σπιτικά τους, τον τόπο τους, τις ρίζες τους και αφήστε τους να πεθάνουν. Οι πληθυσμοί εκτοπίζονταν το χειμώνα και από εκεί και πέρα το ρόλο του Auschwitz έπαιζε η φύση. Είναι η διαδικασία που ονόμασε ο μεγάλος ιστορικός Πολυχρόνης Ανεφεκίδης ως Auschwitz εν ροή. Σύμφωνα με τη Μαύρη Βίβλο της Πατριαρχικής Κεντρικής Επιτροπής, από όλη την έκταση της Μικράς Ασίας εκτοπίστηκαν περίπου 800.000 άτομα. Οι στάσεις στην εξορία αυτή δεν επιτρέπονταν σε κατοικημένα μέρη, παρά μόνο στην ύπαιθρο, για να είναι οι εξόριστοι εκτεθειμένοι στις άσχημες καιρικές συνθήκες. Στις χιονισμένες βουνοπλαγιές και τα παγωμένα οροπέδια της Ανατολής, όπου αναγκάζονταν να περπατούν επί εβδομάδες μέχρι και μήνες, οι εκτοπισμένοι έχασαν τη ζωή τους πολλές δεκάδες χιλιάδες άνθρωποι. Οι πορείες του Λευκού Θανάτου, που αποτελούν γενοκτονική ενέργεια, οι περισσότεροι πέθαιναν και έμεναν άταφοι, τα καρμιά τους χαμένα στο πουθενά. Δεν είχαν ποτέ κανέναν σαφή προορισμό αυτές οι πορείες. Ο μόνος προορισμός, ο βέβαιος θάνατος. Που θεμβολίκη και λαϊδί, ο ήλιος ξάει και φάνθε, μαύρο χαπάρε πέραμε, ο πόντο μου φεύγουνε μανάδες με μωρά, σε σειρεμένε φεύγουνε και ξέρουνε που και να πάνε, αχ παραγμένε τρέχουνε. Χλώσκουμε μάνα οπίστερο, το σπίτα μου και φέντα, εκάν τα χωρία μου, φωτία, καπνός έντα. Που είναι ο κύρι, ο αδερφό μου, τεμέτανα παιδεία, επέθανανε σωρασί, κάτι χωρίς τα θεία. Γρέαδες κλαίγνε μυρολογούν, ξασύρεμένα φεύγνε, ο πόντο μου νεχάθεν, ο πόντο μου
την πατρίδα με χάσα, έκαψα και πονέσα, την πατρίδα με χάσα, έκαψα και πονέσα, λύομαι κι αρώθυμο, να ανασπάνω και πόνο, λύομαι κι αρώθυμο, να ανασπάνω και πόνο. Μία κι άλλος η ζωή, σοπεργαδίμ συναυλή, μία κι άλλος η ζωή, σοπεργαδίμ συναυλή, νερό πόνα σε πίνα, και το μαγιά με πίνα, νερό πόνα σε πίνα, και το μαγιά με πίνα. Τα ταφεία με χάσα, δεν θάψα και νεσπαλά. Τα ταφεία με χάσα, δεν θάψα και νεσπαλά. Δεν με τέρτσα να στορώ, και στο ψωμό κουβάλω. Δεν με τέτοια να στορώ, και στο ψωμό κουβάλω. Μία κι άλλος η ζωή, στο περγαδίμ συναυλή, μία κι άλλος η ζωή, στο περγαδίμ συναυλή, νερό πόνα σε πίνα, και τον μαγά με πίνα, νερό πόνα σε πίνα, και τον μαγά με πίνα. Εκκλησία σε ρήμα, μοναστήρα καντήλα. Εκκλησία σε ρήμα, μοναστήρα καντήλα. Πόρτας και παράθυρα, έπαιρναν ακρονύχτα. Πόρτας και παράθυρα, έπαιρναν ακρονύχτα. Μία κι άλλος η ζωή, στο περγαδίμ συναυλή. Μία κι άλλος η ζωή, στο περγαδίμ συναυλή. Νερό πόνα σε πίνα,
και το μαγάμε κλείνα, νερό πόνα σε πίνα, και το μαγάμε κλείνα. Βέβαια, οι μέθοδοι αυτές που χρησιμοποίησαν οι Τούρκοι δεν ήταν δικό τους δημιούργημα, αλλά έμπνευση του Γερμανού συνταγματάρχη Όθον Λίμαν φον Σάντερς, που είχε αναλάβει στρατιωτικός σύμβουλος και προήχθησε στρατηγό. Η πρότασή του ήταν: οι παγωνιές και το κρύο του χειμώνα, οι βροχές και η μεγάλη υγρασία, ο ήλιος και η τρομερή ζέστη του καλοκαιριού, οι αρρώστιες, ο εξυνδυματικός τύφος και η χολέρα, οι κακουχίες, η ασυδία, θα φέρουν ακριβώς το ίδιο αποτέλεσμα που λογαριάζετε εσείς με το δικό σας σχέδιο, δηλαδή να τους ξεκαθαρίσετε με σφαγές. Με το σύστημα που σας προτείνω εγώ, ο θάνατός τους είναι βέβαιος, αλλά προτού πεθάνουν θα μας προσφέρουν τις πολύτιμες για το έθνος σας υπηρεσίες τους. Γιατί εκτός από τις εκτοπίσεις, οι Τούρκοι είχαν και τα τάγματα εργασίας. Στρατολόγησαν το μη στρατευμένο ανδρικό πληθυσμό των Ελληνοορθόδοξων του Πόντου, εκτός από τους πολύ γέρους, τους πολύ αρρώστους και τα πολύ μικρά παιδιά, και τους έστειλαν σε στρατόπεδα εργασίας γνωστά ως αμελέτα μπουρού, τα οποία ήταν διασκοπισμένα σε ολόκληρη τη χώρα, απομακρυσμένες βέβαια από τις εστίες τους περιοχές. Εκεί τους ανάγκαζαν να σπάζουν πέτρες 12 ώρες τη μέρα, να φτιάχνουν στρατιωτικούς δρόμους, να τρώνε ό,τι περίσσευε από τα ζώα και να κοιμούνται στην ύπαιθρο. Πόσοι να πέθαναν περιμένοντας να βγουν από εκεί. Αλλά φαινομενικά όλα αυτά, οι πορείες θανάτου και τα αμελέτα μπουρού, δεν ήταν σφαγή ή μαζική εκτέλεση. Η Τουρκία μπορούσε λοιπόν με αυτόν τον τρόπο να γλιτώσει τη διεθνή κατακραυγή, μιας και δεν στοιχειοθετείται ποτέ ένα φανερό σχέδιο γενοκτονίας και έτσι δεν θα λογοδοτήσουν ποτέ για τις φρικτές τους πράξεις. Όμως, αργότερα, οι ίδιες μέθοδοι χρησιμοποιήθηκαν τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Εκεί βέβαια υπήρχε διεθνής κατακραυγή.
αντιδρώντας σε όλα αυτά και ζητώντας να γλιτώσουν από τον βέβαιο θάνατο, δραπέτευσαν από τα εργατικά τάγματα και κατέβαιναν στα βουνά. Εκεί ζούσαν κατά μικρές ομάδες και συχνά κατέβαιναν ως τα χωριά τους. Μάχονταν στον τόπο που γεννήθηκαν και που οι πρόγονοί τους υπήρξαν για περίπου 3.000 χρόνια. Σιγά σιγά εφοδιάστηκαν με όπλα και πολεμοφόδια και έτσι μπορούσαν τώρα να αποκρούν τις επιθέσεις των Τούρκων. Κύριο σύνθημα της αυτοπροστασίας τους ήταν να ληστέψουμε τους ληστές και πολλά αντάρτικα κέντρα δεν πατήθηκαν ποτέ. Μερικά από αυτά είναι πολύ γνωστά, όπως η Σάντα, το σούλι του Πόντου, που μέχρι και σήμερα είναι γνωστή για την παλικαριά τους, γιατί οι ψημένοι στο συνεχές πόλεμο με τα γύρω τουρκοχώρια μπόρεσαν να αντέξουν πολύ καιρό. Το 1914, ο πληθυσμός άνω και κάτω αμισού, 37 χωριά περίπου, υπολογίζεται σε 20.000 Έλληνες αντάρτες. Σε εκείνα τα χωριά, στον πόλεμο του 14 με 18, θα δημιουργηθεί και θα δράσει ένα αντάρτικο καταπληκτικό, εάν λογαριάσει κάποιος τις δυσκολίες που είχαν να αντιμετωπίσουν. Στην ακμή του, το ποντιακό αντάρτικο αριθμούσε περίπου 18.000 ανθρώπους, αλλά οι Τούρκοι υποστηρίζουν ότι ήταν πάνω από 25.000. Ένοπλοι. Προπαγάνδα βέβαια για να δικαιολογήσουν τη γενοκτονία και τις σφαγές που ακολούθησαν. Ηγετικές μορφές, ο Παντάλαγας, η Στήλαγας, Αναστασιάδης, Ανθόπουλος και στον Ανατολικό Πόντο ο Ευκλήδης Κουρτίδης. Στις 2 Δεκέμβρη του 1922 δολοφονείται στο χωριό Ερζενή ο θρυλικός καπετάνιος και ακρίτας του Πόντου, Αναστάσιος Παπαδόπουλος, ο οποίος είναι γνωστός ως Κοτζαναστάς, μαζί με τον αδελφό του Γιώργο και άλλους 3 αντάρτες. Η πορεία του Κοτζαναστάση μετράει πολλές νίκες εναντίον των Νεότουρκων. Δραπέτευσε από τα φωνικά τάγματα εργασίας και στα βουνά του Πόντου πρωτοστάτησε από τα 20 του σχεδόν στο ηρωικό αντάρτικο μέχρι και το τέλος της ζωής του. Κατάφερε να σώσει πάρα πολλά γυναικόπαιδα και γενικά να γλιτώσει άμαχο πληθυσμό από τις γενοκτονικές επιθέσεις των Κυμαλικών. Σαν να μην έφταναν όλα αυτά, υπήρχαν και οι διωγμοί και η συστηματική φόνη και οι οργανωμένες σφαγές. Το χρονικό εξοντός των ποντίων είναι πραγματικά ατελείωτο.
Στην Πάφρα, από 7.000 γυναικόπαιδα και γέροντες, σώθηκαν μόνο 2.000 άνθρωποι. Οι περισσότεροι από αυτούς υπέκυψαν αργότερα από τον εξανθηματικό τύφο. Μαζί τους 150 παιδιά του ορφανοτροφείου, από τα οποία σώθηκαν μόνο τα 20 στην πορεία θανάτου προς τη Μελιτίνη. Τον Ιούλιο του 1921, στις περιφέρειες Τραπεζούντας, Σουρμένων, Ριζούντος, εκτόπισαν όλο τον ανδρικό πληθυσμό από 14 ετών μέχρι και 60. Στην πορεία βέβαια κατέσφαξαν τους περισσότερους, οι δε υπόλοιποι πέθαναν από τις κακουχίες και τους βασανισμούς. Στην Κερασούντα, από 15.000 άτομα, σώθηκαν μόνο 4.000 και αυτά γυναικόπαιδα. Στην Ινόη, ο Οσμάν Πασάς διέπραξε τα ίδια και χειρότερα με αυτά που έγιναν στην Κερασούντα. Στη Σαμσούντα ξεκληρίστηκαν όλοι οι Έλληνες με τηλεπτικές πορείες θανάτου και με την αποβίβαση του Κεμάλ. Πρόσφατα, στην ευρύτερη περιοχή της Σαμσούντα, στη διάρκεια εργασιών, ανακαλύφθηκε ένας μεγάλος ομαδικός τάφος από την ποντιακή γενοκτονία. Στην Ελλάδα, στην απογραφή του 1928, μετρήθηκαν 1.500.000 άνθρωποι. Καντήλια ανάψτε βλαβικά στη μνήμη της πατρίδας. Καντήλια ας ανάψουμε, ανάψτε ο κόσμος όλος. Για μοσχοβόλητο βουνών, θυμάρι και βοδία. Για εσέ πατρίδα, που άδικα κι ανέλπιστα εχάθης. Πατρίδα μου, μαυροθάλασσα, πενεύτρα των κορφών σου, πόσες καρδιές δεν έγλαψαν, καρδιές που τις ματώσαν και μάτια δεν βουρκώσανε με δάκρυα ποτάμια. Και ποιος ξοπίσω εξέμεινε καμπάνα να χτυπάει, να ανάβει με λισόκερα στου ιερού την πόρτα, να ανάβει τον πολυέλαιο, τον τρουλοκρεμασμένο, και στην καντήλα του Χριστού, στην άσβεστη καντήλα, λάδι να ρίχνει ευλαβικά, φυτίλι να αλλάζει. Πατρίδα μου, μονάκριβη, αξέχαστη πατρίδα, τις δόξες και τα κάλλη σου τα εζήλεψεν η χώρα, μα τα παιδιά σου τάκοψε τουρκικό αξινάρι και έστειλε μας την προσφυγιά στου κόσμου την ορφάνια.
σπλάχνο μ' έχασα νωρίς μικρό το αγγελούδι. Το χώμανε καπάτεψεν τη ψήσιμ το λουλούδι. Σημείρασιμ το χτύπεμα μυροροίας λέω. Ο ήλον άλλον κι η φωτάς πέλαμπενας ο χάρης. Πού πας πουλήν, πού πας γιαυρήν, για τεσέν και νοάδης. Κερίνη μάνα έψεν ξάνε έσβησεν η πόρα. Όλον ο κόσμος σκοτεινός και για τεμάσα τώρα. Η καμονίκη σύρκεται κερασινού ημέρας. Δύο καρδίας ορφανά, τρία τα μασερέας. Είναι αξιοσημείωτο ότι λόγω του Ποντιακού Αντάρτικου και μετά τις σφαγές των Αρμενίων έγινε μια δίκη στην Τραπεζούντα για να τιμωρηθούν οι υπέτειοι των σφαγών των Αρμενίων. Τότε αποκαλύφθηκε το διπλό σχέδιο των Νεότουρκων. Από τη μία πλευρά, οι διαταγές των εκτοπισμών των πληθυσμών με γνώμονα την προστασία τους, και από την άλλη, οι άλλες οι κρυφές διαταγές, προφορικές κυρίως, που καθοδηγούσαν τις μαζικές σφαγές. Αλλά ποτέ καμία δίκη δεν έγινε ούτε τότε, αλλά ούτε και τώρα για τη γενοκτονία των Ποντίων. Γιατί όμως να κρυφθούν οι Τούρκοι ένοχοι? Η τουρκική κυβέρνηση αντιδρά ακόμα και τώρα έντονα στο χαρακτηρισμό γενοκτονία, ισχυριζόμενη ότι επρόκειτο για εσωτερικές συγκρούσεις με εκατέρωθεν απώλειες, οι οποίες οφείλονταν μάλιστα στην προσπάθεια κατάλυσης της εδαφικής ακεραιότητας της Τουρκίας. Αδιαπραγμάτευτο αίτημά μας να αναγνωριστεί η γενοκτονία των Ελλήνων του Πόντου. 100 χρόνια, όπως είπαμε, δεν είναι πολλά. Τίποτα δεν πρέπει να σταματήσει τη δικαίωση όλων αυτών των ψυχών. Ας σταθούμε περήφανα. Η αναγνώριση της γενοκτονίας να μην παραμείνει ένα ζήτημα μόνο των Ποντίων, αλλά να γίνει ένα ζήτημα που θα αφορά όλους τους Έλληνες. Τους απανταχού Έλληνες, τους Κρήτες, τους Κυπρίους. Όπως ακριβώς το Κυπριακό αφορά όλους τους Έλληνες, έτσι θα έπρεπε να μας αφορά και το Ποντιακό. Ας απλωθεί αυτό το ζήτημα στην ελληνική κοινωνία και ας καταστεί ζήτημα όλων μας, όλων των Ελλήνων, εντός και εκτός Ελλάδος. 353.000 ψυχής τουλάχιστον ζητούν ακόμα δικαίωση. Έναν μαύρον ημέραν εκούει ξενής απέσως πέν. Οι μανάδας το έχνε μικρά μωρά να ευγαίνει οξουκάν σωσπέν. Ο Ευκλήδης κάτε ένα λέας. Έβγεσαν. Καμία να μην προφτάνα κι έβγαινα. Το πλά έφταμε εκεί. Πώς είναι ο μάτς έμεινες κι θυμούμε. Ο Ευκλήδης στεναχωρημένος και με το κεφάλι κατηβασμένο. Εμέν,
σέβομαι το βούι. Κάποιον κακόν έδρε μας έλεγα εγώ εμέ. Επέραμε ένα βαρύ απόφαση είπε. Και πρέπει να ακούτε το κι εσείς και να αποφασίζετε για το καλό τη χωρί. Τουρκάν, εγώ μόρφαν σορμάνα και θα μπορούμε να στέκομαι απέσω σπέρ. Πρέπει να φεύγομαι κι ατόνι είναι μανάχον τη νύχτα ας ο ποτάμι. Αν κουβαλούμε τα μωρά με τεμάς θα παίρνε μας χαμπέρι Τουρκάν και κανάκι θα αφήνε με την ψήνα του. Αν σπάζομαι τα μωρά θα γουρταρεύκουμε σούλ. Το έχουν το τία, το είναι τα το λέγνε παλαλοσύνιας. Ο Σπυριδόπονες κόθεν, δεν είπες φάξτεν εμέν, το παιδί κι δίγατο. Κλαίμε, βαρκίζομαι, ατοκίνεται Ελέγγον είπανε με, ατό εσύ θα αποφασίσεις για τον άντρας, για το παιδί. Έχασα τα χούλη και μπόρεσα να καλατσεύω. Τρέχω αυκά σορμή, τρέχω, κλαίω, βαρκίζω. Έπαρε με, άφ' τον άντρα, άφ' στο παιδί. Κλαίω, βαρκίζω, Θεέ, το έτονα ούτων το κακόν δέβρε μας. Πόσον εστάθα και αυκάκι ξέρω. Έρθεν η Απόστηλο στη Λιβδάβα η Σοφία έβρεμε. Ευτουλίγουμνε. Πέρεμε. Εσκόθαμε και γύρτσαμε στο σπέλ. Ο Αριστίδης χαμπέρ και πέρεν. Κάοντον ασον πυρετών. Επέραν το μωρό ψινεγκάλιαν να πιζαΐζατο. Σφίγγω. Τερώ το πεσομάτε και λέω εγώ εμένω, όχι. Και μπορώ να τύχατο και μπορώ. Ετέρεσα τον Αριστίδη και βάρκιζα. Θεέ και μπορώ, βοήθαμε Θεέ. Ποιο κλαδί να φτάγω γουρπάν και μπορώ. Όταν ήρθα σε συγκαλά, εκλώστα, ετέρεσα τον Αριστίδη και τον Σογιάννη. Αμάν το μωρό που δεν και τον βαρκίζω, κουίσω, τρέχω, ξουκάσω σπέτ και πρόφτασα το μωρό. Έσπαξα το μωρό, έσπαξα το μωρό, ναι εμέν. Έχασα το μωρό. Θεέ, κλαίω φτουλίγουμνε και παρακαλώ το Θεό, έπαρκε μεν. Το κακό επίκατον κι τόσο πολλά βασανίσμε. Το κακό επίκατον κι τόσο πολλά βασανίσμε, Θεέ. Αηλίεμεν, να βάιε
Αρωθυμώ και τραγωδώ, αρωθυμώ και κλαίω, αρωθυμώ και τραγωδώ, αρωθυμώ και λέω. Θεέ, μαύρα χρόνια και καιρούς, σαν χώματα στην πατρίδα, γλυκαία πόσα και πικρά επέρασα και είδα. Αρωθυμώ και τραγωδώ, τα πρώτα τα τραντάφυλλα, τα πρώτα μανουσάκια. Όντες ο κόσμον έμπαινεν, έμορφος στην καρδία, κι ένας πόνος γλυκής, γλυκή η καμονή της αγάπης συντάγλιζε την ψή. Αρωθυμώ και τραγωδώ, τη γη στην εμορφία, πεγαίνεσεν και τράνινεν, τεμέτερον το γένος. Αρωθυμώ και τραγωδώ, αρωθυμώ και λέω, πέπλα
εκράτεσεν αιώνας και αιώνας, το έμορφον το δυνατό, το γένος των ποντίων. Έναν προς έναν τραγωδό, τα υψηλά ρασία, πετήμασαν και δόξασαν ελενικά καρδίας. Η ρίζα εκεί των κομνηνών, των ακριτών ο τόπος, η Παναία σου μελάς, εκεί το μοναστήρι. Πρώτον συμπίστης η χαρά, στον πόνο τη πατρίδας. Έναν προς έναν τραγωδό, ένδοξα πολιτείας, την Τραπεζούντα, την Ορδούν, Σαψούντα, Κερασούντα, Συνόπη, Σούρμενα, Αργυρούπολη, Τρίπολη και Ριζούντα. Όθεν τα φροντιστήρια, σχολεία και τρικά εφώταζαν τον κόσμο. Αρωθυμό και τραγωδό, αρωθυμό και κλαίω, τα παλαιά, τα τορισμά, τα ιστορίας λέω. Πόντος, εν άστρο φωτεινός ελενικούς αιώνας, αργον αυτόν το όραμα και τη αγρήτα κάστρο. Πόντος, νύφη ακριβοθόρετος, τη πόντου τη ευξήνου, πυκνέσα, δίσα σαρασιά, μάραντα φορτωμένα. Πόντος, αγέρας παρχαρή, θύμηρου μυρωδία, λύρας γλυκολάλεμα, νερόπα, πάντα κρύα. Κι έρθανε χρόνια δίσεκτα, καταραμένα χρόνια, ο ουρανόν ελίβωσε, σιγήν ποτάμ το αίμα, και σκόθεν θρύμνος θάνατος πέρα περούσον πόντο. Ξαγκρούγνε η αγαρινή και καίγνε και ρημάζνε, ο βίον χάτε γενεών, ο κόσμον ξεριζούται, και ένας λαός πορεύκεται σαν την εξορία. Αποτελειώνες ο γυαλών το έργο των αγαρινών η Φραγκολεβαντίνη, και γρικάς ο άκλερον, ποιος τεσόνεν ο εχθρός και ποιος εν ο φίλος. Και στην Ελλάδαν έρθαμε, ρίζα μου προαιώνια, και ξαν πουλί μας στην αρχήν χτίζομαι το γεφύρι, σαν μαύρα τα χαλάσματα, άθα και μανουσάκια, τη γην κατατρυπαίνομαι, μαλέτρι και χωρών, τον ήλον ξασασέρα μου, αγαπεμέν κρατούμε, και με ένα στόμα, με ένα ψήν, βροντολαλούμε. Πόντος, εν άστρο φωτεινό, οψέ, ο σήμερον και πάντα. Πόντος, εν άστρο φωτεινό, οψέ, ο σήμερον και πάντα. Μετά από ό,τι ακούσαμε και είδαμε σήμερα, τι καταλαβαίνουμε? Ότι ως πόντοι δεν πτωούμαστε και δεν πρέπει να πτωούμαστε. Γνωρίζουμε κάτι που οι υπουργοί μας και οι κυβερνήσεις μας ίσως δεν συνειδητοποιούν. Ότι εάν η γενοκτονία είχε αναγνωριστεί νωρίτερα, οι σχέσεις Ελλάδας-Τουρκίας θα ήταν πολύ διαφορετικές. Τι και αν προσπάθησαν να μας εξαλείψουν. Κοιτάξτε γύρω σας, είμαστε 100 άτομα. Όλοι πόντοι, όλοι ζωντανοί, όλοι εδώ, όλοι δυνατοί, όλοι ενωμένοι. Με τη λύρα μας, με την ποντιακή μας τη λαλιά. Τι άλλο θέλουμε? Θέλουμε να αναγνωριστεί η γενοκτονία των Ελλήνων του πόντου. Είμαστε εδώ, ενωμένοι, δυνατοί. 353.000 ψυχές ζητούν ακόμα δικαίωση.